Όπου να είναι, κάνουμε τη ζεύξη, δηλαδή τη λινκιά, για να μιλήσουμε με Βύρονα Πολύδωρα για το όχι. Και στο μεταξύ, οι Βρωμογάλοι οργανώνουν, λέει, τις τουριστικές γκρούπες για να πάνε στα νησιά Μορουρόα, εκεί που κάνουν τις πυρηνικές δοκιμές. Καλά, αυτοί και μέσα στον αντιδραστήρα του Τσέρνομπιλ να χωθούνε, δεν παθαίνουν τίποτα. Μάκα έχουν πιάσει από την απλησιά. Πού να βρει δέρμα να κολλήσει, δηλαδή, ενέργεια. Μια οδοντόβουρτσα, σου λέει, στατιστική, ανά 7 κατοίκους ηλεχρήτες. Αλλά ο Βύρονας πού είναι, γιατί κάθομαι εδώ πέρα και μιλάω μόνη μου. Πού είσαι, παλικάρι μου? Βύρονα, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Φόρεσε το χακί, Μαλβίνα, και χαίρομαι πάρα πολύ. Φόρεσα το χακί γιατί είμαι έτοιμη και για το όχι και για τη φανέλα του στρατιώτη, αν χρειαστεί. Τα έχουμε πει. Αλλά και εσύ πού είσαι? Και το εννοούμε. Τώρα πηγαίνω στο πνευματικό κέντρο του Δήμου Αθηναίων. Ναι. Τι να κάνεις? Για να μιλήσουμε ή στρέψουμε τη σκέψη ναι. μας με ευλάβεια, σεβασμό, αναπόλυση, με μια αναζωπήρωση της μνήμης. Mm-hmm. Μαζί με το Μίμη Τραϊφόρο να μιλήσουμε για τη Σοφία Βέμπο. Και δεν θα πείτε το Χαράμι, βέβαια, που είναι το αγαπημένο μου τραγούδι, να σου γίνουν τα ξενύχτια μου, που το έχεις ακούσει πολλές φορές εσύ, δηλαδή, στη ζωή σου. Αλλά θα πείτε τα άλλα τα τραγούδια. Βάζει ο Ντούτσε. Θα πούμε Βάζει ο Ντούτσε. Εγώ είμαι έτοιμη να έρθω μαζί. Βάζει ο Ντούτσε ναι. τη στολή του και τη σκουφιά την ψηλή του. Βρε το φουκαρά. Και αλλά, μια νυχτά με φεγγάρι. Είναι πεάνας. Το άλλο... Ελάς, να θέλω να εξευθετεί το φρόνημα τώρα λίγο. Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά, ναι. είναι πεάνας. Καλά ο Ξέρετε πεάνας. Πώς επιγράφω τον τίτλο αυτής της μικρής εισηγήσεως που θα κάνω στην εκδήλωση που οργανώνει Πώς? Η ΟΝΕΔ. Σοφία Βέμπο, ο θηλυκός Τυρταίος του 40. Με τον Τυρταίος έχεις ένα άλλο πρόβλημα βεβαίως. Πολύ τον αναφέρεις και στα βιβλία σου και στις διατριβές σου. Αλλά ο Πεάνας, έτσι, κατά κάποιο τρόπο, αν θέλεις, σε παραπέμπει και στις κλαγκές των όπλων, νομίζω. Ναι, γιατί όχι. Και σου αρέσει ο πολεμικός ήχος, έτσι. Ναι, μήπως φανταστήκατε ότι θα σταματήσει τον εχθρό ή τον κατακτητή ναι. εκείνον που σου βιάζει τη μάνα και την αδερφή με Όχι. ζαχαρωτά. Με τίποτα, αγάπη μου. Εκεί να πέσει κανονικά τον μπαζούκας, δεν το συζητάω αν χρειαστεί. Μαλβίνα, να πω μια λέξη. Ναι. Ότι εδώ η υπόθεση του φρονήματος ή του τι πιστεύουμε mm-hmm. και αυτά που εσύ λες με αυτό το αλέγρο στυλ για ναι. τα εθνικοπατριωτικά μας, ναι. σε τελευταία ανάλυση είναι και ορισμός της ομορφιάς. Mm-hmm. Εγώ τη ζωή τη θέλω όμορφη. Mm-hmm. Και όμορφη γίνεται μόνο με πατρίδα. Όμορφη αυτό είναι ένα τη ζωή. Ωραιότερος Έλληνας πολιτικός και να στα γράφουν και στις αμερικάνικες εφημερίδες. Εμένα μου έρχονται από την Αστόρια. Λέει τον Πολύδωρα θέλαμε να δούμε στην Πέμπτη Λεωφόρο Τσολιά μπροστά. Τώρα μου ήρθε χθες η εφημερίδα. Θέλετε να σας πω μια άλλη λέξη. Ναι. Είπαμε για τον Μπαζούκας, είπαμε ότι δεν καρτεριέται ο εχθρός με τα ζαχαρωτά. Ξέρετε τι έχουμε στη Βουλή σήμερα, για να το συνδέσω με την απόφαση της Κομισιόν που είπατε προηγουμένως, η οποία λέει ότι για τις δοκιμές ναι. πυρηνικές της Γαλλίας στον Ειρηνικό όλα ναι. καλά, καμία ναι. παραβίαση, κανενός χάρτου και καμιά συνθήκης. Ξέρετε όμως γιατί νοιάζονται και έχουμε στη Βουλή μια κύρωση, μια συμβάσεως? Γιατί? Ότι η προπαγάνδηση του πολέμου απαγορεύεται. Και φαντάζομαι ότι εμάς θα μας πάνε κατηγορούμενους αμέσως. Κατηγορούμενους γιατί δεν κάνουν καμία διάκριση. Εγώ θα πολεμήσω για την άμυνα. Εγώ θα πολεμήσω όπως λέει μια πανάρχια φωνή. Και θα βγεις και από την άμυνα, έχω την εντύπωση. Και πολύ έλεγε, εύκολα, έτοιμος είσαι. Αυτοί που έχουμε στους Πέρσες του Εσχύλου. Ναι. Ο Εσχύλος ναι. μας μεταφέρει το ποια ήταν η πολεμική αρχή mm-hmm. των Σαλαμινομάχων στη Σαλαμίνα. Mm-hmm. Και θέλω να την πω. Να την πεις. Ο παιδες Ελλήνων. Είτε ελευθερούτε πέδας, πατρίδα, γυναίκας, ελευθερούτε προγόνων έδι και θήκας πατρών θεών, νυν υπερπάντων ο αγών. Νυν υπερπάντων ο αγών, αυτά έλεγε ο Σχήλος στους Πέρσες και εγώ είμαι έτοιμη. Σε αυτό υπακούω εγώ. Ναι, και εγώ μαζί σου και να τους ανεβάσουμε να παίξω άτοσα που είναι και το αποθυμένο μου να βγω κανονικά στους Πέρσες, αλλά... Απόψε θα μιλήσουμε για τη Σοφία Βέμπο. Απόψε μόνο για τη Βέμπο και για το όχι. Και για να μην είμαστε αμνήμονες. Απόψε θα μιλήσουμε. Ποιος το είπε το όχι, Βύρονα? Νομίζω ότι έκανε μια σπουδαία προπαρασκευή mm-hmm. ο Ιωάννης Μεταξάς. Σπουδαία. Ας μην είμαστε αμνήμονες. Προπαρασκευή. Δικτάτορας ήταν, αλλά το είπε το όχι. Ο λαός είχε φτιάξει mm-hmm. το όχι στα παραγόνια ναι. όλων των νοικοκυριών. Uh-huh. Που η αγράμματη μάνα μου έλεγε, στο έχω ξαναπεί, δεν ήξερε γράμματα ούτε ναι. το Α. Έλεγε σημαίνει ο Θεός, σημαίνει η γη, σημαίνουν τα πουράνια, σημαίνει και η Αγία Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι, κάθε καμπάνα και παπάς, κάθε παπάς και διάκος.
Σώπασε κυρία Δέσποινα και μην πολύ δακρύζεις πάλι με χρόνια, με καιρούς, πάλι δικά μας. Πάλι δικά μας θα είναι. Θέλω να σημειώσω ότι σε κάθε παραγώνιο γένετο, εκτός από την τεχνική προπαρασκευή που έκανα μεταξά, με τα οχυρά στο Ρούπελ, με την επιμελητία, με τα όπλα, με τον εξοπλισμό του στρατεύματος, με την εκπαίδευση, υπήρξε σε κάθε παραγώνι του ελληνικού χωριού, του κάθε ελληνικού νοικοκυριού, ψυχολογική και φρονήματος προπαιδεία και προπαρασκευή. Και ήμασταν έτοιμοι. Και θέλω να μένουμε πάντοτε έτοιμοι. Καλέ, σε κατάσταση φοβερή ετοιμότητα. Δεν με βλέπει εμένα. Τον τύθηκα το χακί και την φανέλα στρατιώτη θα πλέξω. Θα πρέπει να δώσει μερικέ σκέψει, όχι απολογητικέ, αλλά επεξηγηματικέ, ότι. Και το χρωστά σε αυτό, Μαλβίνα, και στο ζητάω, ότι επειδή είσαι ένα χύμαρο, ένα δούναβη στο πνεύμα, στο χιούμορ και στι παραστάσει. Πούμε τώρα ότι φοράω το χακί και το. Σβήνω, και το εννοώ δηλαδή, όχι, δεν το συζητάω. Σβήνω κάθε ίχνος ηρωνίας ή σαρκασμού. Δεν το συζητάμε αυτό. Πρέπει να το, να το κάνεις σαφές. Δεν το συζητάμε. Μα τώρα αυτό το έχω κάνει σαφές και φαίνεται. Το ξέρουν και τι Ελληνάρα είμαι και πόσο από εδώ έχω ξεκινήσει τα προεόρτια του. Γιορτάσανε τα 50 χρόνια, όπως λέει ο Κώστας Ζουράρης, γιορτάσανε οι Φραγκολιγούριδες τα 50 χρόνια ακριβώς από τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και μου μαζευτήκαν όλοι οι άκαπνοι να γιορτάζουν, κάτι Ολλανδοί, κάτι Δανείοι, κάτι Σουηδοί. Οι άκαπνοι, αυτό Νορβή, που λέω εγώ για το φλωράκι, το έπεσε εσύ για τους Ευρωπαίους, γουστάρω πολύ. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, Βίρονα, εδώ που τα λέμε. Εδώ εμείς υποτίθεται ότι είμαστε ο λαός που έχουμε τη μεγαλύτερη αντίσταση μαζί με τους Ιουγκοσλάβους. Και είδες κάτι διάφοροι ξενέρωτοι στυλ Γάλλοι με 5 μακί και κάνανε 700.000 ταινίες. Και εμείς δεν ξέρουμε τι έγινε, αγνοούμε την εθνική αντίσταση, την ιστορία, όλα. Η υπέροχη αντίσταση, ύστερα για να φτάσουμε στις απώλειες, για να δούμε τον λόγο των θυμάτων προς πληθυσμό. Είμαστε πρώτοι. Οι πρώτοι. Όπως λέμε σε απλά ελληνικά, by far. Με πολύ... Δεν το συζητάω, με τεράστια διαφορά. Με τεράστια πρώτοι και διαφορά. Πίσω καταϊδρωμένοι. Εμείς και οι Ιουγκοσλάβοι, ας πούμε. Πες μου για το όχι τώρα. Νομίζω ότι... Για την επέτειο. Νομίζω ότι... Παρέλαση θα πάμε καταρχήν, γιατί εγώ θα πάω, εκεί θα είμαι. Θα έρθεις. Σου αρέσει η παρέλαση. Πάρα πολύ. Νομίζω ότι... Όσο και αν η παρέλαση, όσο και αν για την παρέλαση ισχύει αυτό που λέει ο πατήρ, ο δικός μου, ο Κούντερα, ότι είναι πάντοτε kids, εγώ καμιά φορά θεωρώ ότι ας υπάρξει και ένα περιθώριο για τη δικτατορία της καρδιάς για το kids, όταν έχουμε να κάνουμε με θέματα τέτοια που μας εξάπτουν το εθνικό φρόνημα. Μου αρέσει πάρα πολύ να τα πάρω τα σημαίακια μου και να πάω. Θέλω. Το αποδέχομαι όπως το λες. Θέλω να σημειώσω ότι είναι μια γιορτή στην οποία... Εμείς πρέπει να κάνουμε μια τοποθέτηση ότι ανήκουμε σε αυτήν. Ναι, και μια συναισθηματική. Δεν είναι κάτι ξένο. Μια έφορη τοποθέτηση. Δεν είναι κάτι ξένο. Ναι. Θέλω να ενεργοποιηθεί η ανάμνηση, η ψυχή μας, η σκέψη μας. Και να πούμε ότι πρέπει να πάρουμε όλες σημαίες. Γιατί δεν είναι δυνατόν, ας πούμε, κάτι αμερικανάκια, τα βλαχαδερά του κόσμου, με το παραμικρό, να οι γαλοπούλες, η μέρα της ευχαριστίας και η σημαία απ' έξω και η σημαία φορεμένη στα φούτερ και η σημαία φορεμένη από πίσω και από μπρος και από χιλιάδες μεριές και εμείς σημαία δεν έχουμε δει πουθενά ελληνική, τις φέρνουν στα περίπτερα και τους μένουν στόκ. Στόκι, σημαίες. Λοιπόν, όλες οι σημαίες καταρχήν. Σημαίες, να ρίξουμε κάτι ουσιαστικό. Μπράβο. Παρέλαση και ετοιμότητα ψυχής. Παρέλαση και να είμαστε εκεί. Πες μου τώρα κάτι άλλο, Λεβέντη, που θα πας να μιλήσεις για τη Βέμπο. Πώς είναι δυνατόν, αυτό το είχα πάντοτε απορία και ήθελα να σε ρωτήσω. Όλοι όσοι έγιναν υπουργοί τύπου, υφυπουργοί τύπου, ό,τι άλλο θέλεις, πάντα είχαν άθλιες σχέσεις με τους δημοσιογράφους. Είσαι ο μόνος που κατάφερες να σε λατρέψουν όλοι, να σε καραλατρέψουν. Πώς έγινε αυτό, τι τους κάνεις, με την ευθύτητα. Τους ζαλίζεις. Με την ευθύτητα, όχι. Με την τι τους κάνεις, πες μου. Με την ευθύτητα, την εντυμότητα. Αποδέχομαι και το λάθος μου. Δεν παριστάνω τον. Αναμάρτητο, αποδέχομαι το λάθος μου, πάντως σέβομαι τον συνομιλητή μου. Αυτό γίνεται, αυτό εύκολα το διακρίνει κανείς και εγώ σέβομαι τους δημοσιογράφους ή τον συνομιλητή μου με 100 καντάρια σεβασμό και εισπράττω μερικά δράμια ή γραμμάρια αντίδωρο. Και γι' αυτό με αγαπούν και με σέβονται. Ό,τι και να κάνετε, εγώ θα σας αγαπώ, είμαι δούναβης αισθημάτων. Σ' αγαπάμε. Εσείς να είσαστε ρίακες στο πολύ πολύ. Εφορέ μου, μη με πεις εμένα ριάκι, σε παρακαλώ. Και θέλω μαζί σήμερα να το πούμε το τραγούδι, αλλά βάζει ο Ντούτσε τη στολή του, σε παρακαλώ, οι δυο μας. Για να ξεκινήσει καλά. Έλα. Βάζει ο Ντούτσε τη στολή του, και τη σκουφιά τη ζηλή του, βρε το φουκαρά.
Και μια νύχτα με φεγγάρι την Ελλάδα πάει να πάρει βρε το φουκαρά. Α, εδώ είμαστε. Πάνω στην κορώνα, Βιρονά μου, μας πήρε. Να πω ότι ήταν μια φωνή. Ναι. Που ήταν ταυτόχρονα, τι παράξενο μείγμα κι αυτό, ναι, η φωνή της μάνας, της αδερφής, της ερωμένης. Και της αδερφής του Φαντάρου. Όλωνών. Της αδερφής, ναι. Επειδή έχω μία δυναμία, το ξέχασα αυτό. Το όχι λοιπόν, θα το γιορτάσουμε. Όχι, δεν το συζητάμε. Όχι ως κάτι ξένο από μας, είναι ως δικό κάτι μας. Ξένο, ακριβώς. Είναι του κιτάρου μας, είναι κάποιος πατέρας, μπάρμπας, παππούς για τους νεότερους. Και μη γινόμαστε αμνήμονες, δεν φτάνει που δεν το ζήσαμε το έπος του 40, που εγώ θα ήθελα να το είχα ζήσει και να ήμουν εκεί, δηλαδή δεν το συζητάω, όπως και πολλά άλλα θα ήθελα, και στην Οκτωβριανή ήθελα να ήμουν, που δεν ήμουν ασχέτως, και σε πολλές άλλες μεγάλες ώρες της Ελλάδας. Δεν πειράζει που δεν είμαστε, τουλάχιστον να παραδώσουμε ένα ψυχικό έρμα σχετικό στα παιδιά και ας μην είμαστε αμνήμονες ως προς την ιστορία. Νομίζω ότι είσαι μέσα με τα χίλια. Η ζωή τους θα γίνει ομορφότερη. Είμαι σίγουρη. Ψυχικό έρμα. Με πατριωτισμό. Γεια σου, Μαλβίνα. Γεια σου, καμαράδ. Πολεμό χάρη φιλή της τηλεόρασης. Αυτό ήτανε, δεν έχει άλλο. Αύριο πάλι και κάθε μέρα στις 7 εγώ θα σας περιμένω. Και ως τότε, οργανώστε το νέο Αντάρτικο, έστω και πάνω στους καναπέδες. Καλή αντάμωση.